Ησυχία, παιδιά. Αντάντε μπριόλε. Πιτσικάτο. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε? Πώς είμαστε? Είμαστε οι Επικείς Έφηβοι. Είμαι ο Αντώνης. Και είμαι ο Λευτέρης. Και ήρθαμε με άγριες διαθέσεις. Ναι, μπήκε η Άνοιξη τώρα, πριν από λίγο το έλεγε ο Αντώνης. Ο Αντώνης βέβαια επειδή είναι σκορούτσι θα το πω. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Πες ό,τι θες, εγώ δεν έχω. Λέει δεν θέλει. Έχει πάθει μελαγχολία. Ο κόσμος παθαίνει μελαγχολία από το χειμώνα, τις συννεφιές, αυτός παθαίνει από την Άνοιξη. Λέει αυτό, υπάρχει όρος. Ναι. Λέγεται εαρινή μελαγχολία. Καλά, για όλα υπάρχουν μελαγχολίες. Και χριστουγεννιάτικη μελαγχολία υπάρχει και κολοκύθια με τη ρίδα. Εμένα η εαρινή με χτυπάει. Α, εντάξει. Τι να κάνουμε τώρα? Σας χτυπάνε άλλα. Τίποτα δεν με χτυπάει εμένα. Ναι, σε ξέρω. Τέτοιες μελαγχολίες εγώ δεν παθαίνω, το ξέρεις. Άλλες μελαγχολίες μπορεί. Τέλος πάντων, τι να πω. Κάτι μελαγχολία. Τι ωραίο τραγούδι ήταν αυτό. Ποιο ήταν αυτό? Της Ανούλας είναι από το Ρε. Άντε καλέ, εδώ έχουμε το θα μελαγχολήσω. Τι κάτι μελαγχολίες, με δουλεύεις. Ναι, αλίμονο. Κι ύστερα εγώ, κι ύστερα εγώ. Λοιπόν. Πεθαίνω. Συγγνώμη, θα το πω. Ναι. Πεθαίνω με το γιο της Γαρμπή. Ναι. Που κάνει συνταγές μακαρόνια με κέτσαπ. Πεθαίνω. Θέλω να τον πάρω φίλο μου, να το κοροϊδεύω όλη μέρα. Όχι καλά να το κοροϊδεύει το παιδί. Να του πούμε να έρθει στο podcast να μας πει καμιά συνταγή. Ναι. Ο Δημήτρης. Πεθαίνω, έχω πεθάνει. Να του πούμε να να ακολουθήσει στο τον podcast. Δημήτρη. Να μας κάνει ένα θέμα. Τι να μας κάνει? Ορίστε, δεν κλείνει τα τηλέφωνα, τον βλέπεις. Τι είναι? Θα τον βγάλω στον αέρα τώρα. Για βγάλω τον. Παρακαλώ. Τι παρακαλάς? Γράφουμε επεισόδιο. Σε καταγράφουμε. Όχι, σε καταγράφουμε. Τώρα. Όχι, για να ξέρετε ότι εγώ ζήτησα συγγνώμη και πάρε με μετά. Για περίμενε. A few moments later. Αυτά μετά αυτή την τηλεφωνική διακοπή. Ναι, μας συγχωρείτε. Έτσι, τα κάνει και ποιος το κάνει στην τηλεόραση που το βάζουν εδώ στο μικρόφωνο, είδες. Που λέει με παίρνεις και τέτοια. Ναι. Με νεγάκι, με έπαιρνε γιος της. Μπράβο. Και έλεγε τι τραβάω το σπίτι μου, έχω πολλά παιδιά. Τώρα που είμαι με νεγάκι, είδες μια φωτογραφία που ανεβάσανε με το γιο της. Και την είχαν βγάλει στα social media και λέγανε Αλίκη Βουγιουκλάκη, βλάζεις μπονάτσος. Δεν το έχω δει. Τρελάθηκα. Ήταν τέλεια γιατί ήταν έτσι από την παραλία μια παλιά που είχε Βουγιουκλάκη τον Μπονάτσο. Ήταν οι ίδιοι πραγματικά. Λοιπόν, πώς ήταν η εβδομάδα σου? Κοίταξε να δεις. Κάτι τρομερό δεν έγινε, να σου πω την αλήθεια. Ωραία, ήταν στη δουλειά καλά. Έχουμε εκεί οργασμό δημιουργικό. Έρχονται πολλά πράγματα στο δημιουργικό. Μέγκα. Βεβαίως. Στη δουλειά οργασμό είπαμε. Έχουν συμβεί αυτά. Συμβαίνουν αυτά. Έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα στο Μέγκα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Αλήθεια το λέω τώρα. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Θα τα δείτε μάλλον από την επόμενη σεζόν, βέβαια. Αυτά για τα οποία μιλάω. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Εγώ θα βλέπω αντένα. Δεν μας νοιάζει. Μηχανάκι δεν έχεις, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου να βλέπεις ό,τι θες. Τι είναι το μηχανάκι? Αυτό που γράφει, ρε, της AGB. Καλά, εκεί που βλέπω εγώ από TV δεν. Αυτό δεν μετράει καν. Βλέπω ό,τι θες. Βλέπω ό,τι θες. Σαν τη Φλόρα, θυμάσαι. Άστρα TV, ναι. Που της είχαν βάλει το μηχανάκι. Και έλεγε να βλέπουμε ντοκιμαντέρ. Να το βλέπουμε στην άλλη, τη μικρή. Για πες εσύ, πώς ήταν η εβδομάδα σου? Λοιπόν, εγώ πέρα από την αρινή θλίψη που έχω. Θλίψη έγινε τώρα, μελαγχολία. Το ίδιο είναι. Βαριέσαι. Πέρα από τη δυσθυμία που έχω χρόνια. Ωραία, έχω κι άλλα. Πώς τα λες, Παναγία μου. Είναι διαγνωσμένο. Έχεις χρόνια δυσθυμία? Ναι, είναι διαγνωσμένο. Δεν μας το έχεις πει όμως αυτό. Εγώ πρώτη φορά το ακούω. Αλήθεια. Από εκεί εξηγούνται όλα. Βλέπεις τον άνθρωπο να μαγειρεύει και σε πιάνει ο διάολος. Η δυσθυμία είναι. Έχω δυσθυμία, αυτό είναι. Ωραία. Λοιπόν, μαλακία από τώρα, δεν ξέρω τώρα. Θα αφήσω το κόψω, δεν ξέρω. Γιατί να το κόψεις? Εντάξει. Ωραία. Να μας πεις τι είναι δυσθυμία, θέλω. Τώρα γκουγκλάρετε. Συγγνώμη. Λοιπόν, βαριέμαι. Άκου. Πάρω την τώρα, μα είναι ψυχολόγο μου. Να σου το εξηγήσει. Εντάξει. Θέλω να προσκαλέσω όποιος μένει το γύρω-γύρω στον Κολονό να στείλει ένα μήνυμα, εκεί με ταξιουργείο και με τα Περιστέρι, να πάμε για μπυρίτσες εκεί στο μαγαζάκι το ωραίο που βρήκα. Πώς το λένε αυτό το μαγαζί? Το καφενείο του Κολονού. Το καφενείο της Πλάτωνος, κάπως έτσι. Το καφενείο της Πλάτωνος. Το καφενείο της Πλάτωνος. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Βλέπεις πράσινο, έχει ωραίες τιμές, έχει ωραίο κόσμο, ωραία καλά παιδιά που σερβίρουν. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, να δώσουμε και χαιρετίσματα στην κοπέλα αυτή που δεν συστηθήκαμε. Αλλά δεν μας ακούνε, αλλά λέμε τώρα. Εντάξει, μωρέ, δεν έχει σημασία. 20 χρονών ήταν η κοπέλα, δεν θέλω να στο Άντε, μωρέ, που ήταν 20 χρόνια. Καλά. Εντάξει, 20 δεν ήταν. 25.
30. Αυτή ακούει απαράδεκτος και λέει τι είναι αυτή, ποιοι είναι. Καλά τώρα κι εσύ. Τέλος πάντων, ναι. Να της δώσουμε πολλά χαιρετίσματα γιατί ήταν πάρα πολύ ευγενική και μας είπε πολλά πράγματα και. Ναι, και το έχει γίνει τώρα στέκι μας αυτό. Είναι εκεί η γειτονιά τώρα του Αντώνη. Ναι, τώρα εντάξει. Το κάτω από την Ακρόπολη. Τώρα γνωρίστηκα. Ναι. Είμαι κομπλέ. Έτσι. Με μάθανε. Και με πήγε και στο πάρκο, ήταν νύχτα, φοβήθηκα λίγο, αλλά είχε φώτα, είχε λάμπες, αυτά. Ο δήμαρχος δουλεύει, κάνει δουλίτσα. Δεν μας πειράζει κανείς. Όχι, δεν μας πειράζει κανείς. Λοιπόν, η εβδομάδα μου που λες, για να γυρίσουμε στο θέμα, καλά ήτανε. Πήγα εκεί για τις μπυρίτσες μου, γύρισα. Δεν έχω κάνει πολλά πράγματα, αλήθεια είναι. Τι άλλο έχω κάνει? Εμένα ρωτάς. Τίποτα, μέσα στο σπίτι. Κατήφια. Δεν έχω ζωή. No lifer. No lifer. No lifer. Είσαι no lifer. Τελευταίο καιρό έχουμε πιάσει τα down μου. Ναι. Συνεχίζει να πω εγώ να παρακολουθεί TikTok μανιωδώς. Τώρα τους γνωρίζετε. Μου δείχνει πριν από λίγο, πριν ξεκινήσουμε να γράφουμε, λέει αυτός είναι ο τάδε, αυτός είναι ο τάδε. Λέω χειρότερα, γίνανε φίλοι. Έχω κάνει δίκτυο. Έτσι. Και επίσης έχω πάρει και ένα παιχνίδι. Αχ, ναι, αυτό να το πεις. Έχω πάρει ένα παιχνίδι τύπου τώρα ψευτοκονσόλα και παίζω Super Mario. Ναι, μπήκα μέσα και παίζω Super Mario. Θυμήθηκα τα παιδικά μου χρόνια. Ναι. Φοβερό. Κάνουμε ένα βίντεο κάποια στιγμή με αυτό. Να το ανεβάσουμε. Να κάνουμε. Γιατί να μην κάνουμε. Στο Instagram είναι. Τόσο έχουμε ό,τι κάνει. πρέπει. Λοιπόν, πάμε στο επεισόδιο. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Όχι. Πάμε γιατί είναι ωραίο επεισόδιο. Ναι, πάμε. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits. Λοιπόν, νομίζω από τις λίγες φορές που έχουμε κάνει επικαιρότητα. Ναι, αν εξαιρέσει τη Eurovision που κάναμε και το καρναβάλι. Τη Χρονοπούλου. Ναι, να μου πεθαίνει άνθρωπος, μας έρχεται πάντα. Ναι, μαλάκα πραγματικά. Τι να πω. Λοιπόν, δυστυχώς την προηγούμενη εβδομάδα πέθανε η Κέτη Κωνσταντίνου. Ναι. Και την Κέτη Κωνσταντίνου την αγαπήσαμε όλοι, παρότι έχει κάνει πολλά πράγματα η γυναίκα. Την αγαπήσαμε όμως όλοι από το ρόλο της ως. Εγώ θα πω εδώ, θα προσθέσω ότι ο Αντώνης τη λάτρεψε και ως Ευανθία, είμαι σίγουρος. Καλά. Στην τούρτα. Καλά. Οι σκηνές, ειδικά εκεί που τσακώνεται με τη Βέτα. Που της λέει εδώ σε αυτό το σπίτι, το θυμάσαι? Ναι, που είχε κάνει τα σπίτι, χαρτιά. εμείς αγαπάμε και αυτό. Ναι, την ανεβάσανε τώρα πολλές φορές την είδα. Ναι. Εγώ πεθαίνω με το κλασικό, συγγνώμη στο διακόπτω, με το κλασικό το Τάσο που λέει αυτός διάφορα τσιγκούνικα. Ναι. Και το ένα Παρίσι δεν πήγαμε. Είχαμε τα δόντια του Μεσαίου. Αυτό. Πεθαίνω με αυτό, πεθαίνω. Ναι, εντάξει. Την αγαπάμε όλη την Κέτη Κωνσταντίνου, κυρίως από τη Σωσό, έτσι. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε. Ισχύει. Και ο Αντένα είδα έκανε κάποια post εκεί αντίο Σωσό και τέτοια, γιατί εγώ έχω και άλλα κανάλια και ακολουθώ. Όλοι μας τα ακολουθούμε, δεν είμαστε μονόχνοτοι. Σας παρακαλώ. Και έχουμε μαζέψει 5 κακούς της ελληνικής τηλεόρασης από γνωστές σειρές. Ναι. Villains. Εγώ να πω, επειδή είχαμε μια κουβέντα πριν, να εκφράσω μια γνώμη. Τοποθέτηση. Ναι. Αυτή που θα αναφέρουμε σου έδινε ένα λόγο και ένα συγκεκριμένο, να το πω εντός εισαγωγικών, πάθος που είχαν οι άνθρωποι και ήταν εντός εισαγωγικών πάντα κακοί οι ρόλοι, έτσι. Ναι. Ίσως έτσι όπως εξελίχθηκε ο ρόλος, ειδικά τη δεύτερη σεζόν, σου έδειχνε έναν άνθρωπο κακό από τα βάθη της καρδιάς. Από τα βάθη της καρδιάς. Σε εξαίρεσαν τα σκότια. Λοιπόν, σου έδειχνε ειδικά εκεί που την ευνοτίζουν και εντάξει, είναι αγαπημένο σκηνή. Καταλαβαίνει ότι έσπρωγαν τους χριστιανούς στο Κολοσσέο. Έλα. Ναι. Δηλαδή, ο ρόλος εξελίχθηκε σε ένα πολύ κακό χαρακτήρα. Ενώ την πρώτη χρονιά σου έδειχνε ότι υπήρχε ένας λόγος από την τον άντρας της. Κοίτα, εγώ σου λέω, σου είπα και πριν, θεωρώ ότι επειδή ο Παπαπέτρου είναι μαέστρος της υπερβολής, με την καλή έννοια το λέω, πιάστηκε από αυτό και το έκανε τεράστιο. Ναι. Αλλά νομίζω ότι η βάση μέσα της ήταν αυτή. Γιατί και στο τελευταίο επεισόδιο, θα τα πούμε μετά τέλος πάντων, δείχνει κάποια πράγματα. Ναι. Το τελευταίο. Το δέχομαι, αλλά εντάξει τώρα δεν ξέρω κατά πόσο, τώρα που το σκέφτομαι. Δικαιολογείται. Όχι δικαιολογείται, μωρέ. Είναι normal να συγκρίνουμε τον ένα κακό με τον άλλον ή να πούμε για αυτούς, γιατί τα εγκλήματα ήταν και μια κατηγορία μόνα του. Ναι. Θα τα αναφέρουμε αναλυτικά όταν θα φτάσουμε στη βασίλισσα της κακίας. Εγώ το μόνο που έχω να πω είναι γιατί έψαχνα λίγο να δω, ρε παιδί μου, τι γίνεται με τους κακούς στις σειρές. Στις ταινίες είναι λίγο διαφορετική η τυπολογία. Έχω μια αίσθηση γενικά. Αλλά σε κάθε περίπτωση υπάρχει ένα τρίπτυχο, το βρήκα στο ίντερνετ και μου άρεσε πάρα πολύ. 3 παράγοντες που κάνουν τον κακό πολύ πετυχημένο. Δηλαδή ο ένας είναι αν είναι πιστευτός, γιατί αν είναι υπερβολικά κακός ή ψεύτικα, ξέρεις, και δεν περνάει αυτό, χαλάει. Δεν υπάρχει επαφή.
Ο άλλος είναι αυτό που έλεγες εσύ περίπου. Αν βλέπουμε τη διαδρομή του, γιατί έγινε έτσι. Δηλαδή μπορεί να ήταν αγγελούδι και να γίναν κάποια πράγματα και να του γύρισε το μάτι, ας πούμε. Και εκτός αυτού, εγώ θα σου πω και πιο απλοϊκά, ρε παιδί μου, ότι το Γεράσιμο Μαντά, από τη ψυχή, Ναι. υπάρχει έξω. Ναι. Ίσως δεν υπάρχει. Αυτό είναι το πιστευτό. Αυτό είναι το πιστευτό που σου λέω. Καταλαβαίνεις. Εκεί είναι το πιστευτός. Υπάρχει και παραυπάρχει. Δυστυχώς υπάρχει. Δυστυχώς, ναι. Έτσι. Αλλά η Σωσό, δηλαδή, εγώ δεν ξέρω πολλούς ανθρώπους να λένε πεθαίνω όλο το χωριό με σκουραδιέδες. Σε καμία περίπτωση. Όμως υπάρχει, σου λέω, είναι ένα, πώς να το πω, μαξιμαλιστικό πράγμα που πατάει όμως σε πολύ έλθινα Ναι. ζητήματα, ας πούμε. Okay. Και το τρίτο είναι αν αυτός ο κακός, γιατί συνήθως ο κακός έρχεται για να αναδείξει τον καλό, έτσι, σε ένα έργο μυθοπλασίας, ρε παιδί μου, να είναι ο αντίπαλός του, να είναι αυτός που του δημιουργεί το πρόβλημα, να είναι αυτός ακόμα και που θα τον σπρώξει να γίνει καλύτερος ο ήρωας. Ναι, ακριβώς. Αν σε αυτό λοιπόν υπάρχει αυτός ο καθρεφτισμός του απ' τη μία είναι ο καλός, απ' την άλλη είναι ο κακός. Και αν ο καλός βλέπει μέσα στον κακό κάποια δικά του στοιχεία, ας πούμε. Αυτά τα τρία είναι τα στοιχεία που κάνουν, ξέρεις, δίνουν μια υπόσταση πιο ωραία σε έναν ήρωα κακό στις σειρές. Ναι, ακριβώς. Και σκεφτήκαμε λοιπόν να το κάνουμε κάπως έτσι, δηλαδή να δούμε από αυτούς τους κακούς που έχουμε επιλέξει, που έτσι κι αλλιώς είναι αγαπητοί, πόσο πετυχημένα ήταν δοσμένοι οι τρεις παράγοντες. Ναι. Να ξεκινήσω. Βεβαίως. Παρατράβηξε η άσκοπη αναζήτηση ψυχής. Παρακράτησε η όποια αμφισβήτηση ηθικής. Παραδίνομαι στη μοίρα μου που σε έφερε εδώ. Και μ' αγαπάς και σ' αγαπώ. Λοιπόν, λατρεμένη ηθοποιός, λατρεμένη σειρά, αγαπημένη σειρά. Και φοβερός ρόλος. Ανέτα Μπεζεντάκου. Ένα όνομα. Εμείς βγάλαμε στην αγορά τα γιαούρτια με... Κάπου έλεγες μια σκηνή ότι να βγάλουμε γιαούρτια με ηρεμιστικά. Είμαι στο χώρο του γιαουρτιού από 14 ετών. Ήμουν η πρώτη που λάνσαρε το ριζόγαλο με σταφίδες και τρόμαξε η αγορά και θα μου πει εμένα... Ευχαριστώ, να είστε καλά, θα περιμένω. Είσαι το τέρι μου. Και θεάρα, Δάφνη Λαμπρόγιαννη. Θεάρα, εντάξει, τη λατρεύω. Είναι και αυτή από τους 10 ηθοποιούς που έχει κάνει πολλά διαφορετικά πράγματα και πάντα. Και μου αρέσει και πολύ σαν γυναίκα. Ναι. Είναι πανέμορφη. Ναι. Καλά, ειδικά τότε ήταν και νέα γυναίκα. Και τότε και τώρα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Στο Grand Hotel που έχει και αυτό το εποχής. Και εγώ είδα και το Σωτέ. Δεν το είδα όλο αργαμό, το είδα λίγο και μετά το παράτησα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία ιδέα. Κάπου δεν μου άρεσε η εκτέλεση, νομίζω. Κάπως. Εντάξει, καλούλη ήταν, μωρέ. Καλούλη. Κοίτα, όλα αυτά του Αντένα Plus είναι έτσι. Κοίτα, εγώ τώρα βγαίνουμε από το θέμα, αλλά δεν πειράζει. Το Είμαι η Τζο, το είδες? Ναι, αυτό μου άρεσε πολύ. Είδα λίγο. Αυτό με την Καβογιάννη μου άρεσε πάρα πολύ. Που έβλεπε τους νεκρούς. Ήταν πολύ έξυπνο. Θα σου πω, εμένα μου άρεσε γιατί ήταν έχω συνηθίσει. Είναι λίγο αμερικάνικη πατέντα αυτό, ρε παιδί μου. Γι' αυτό δεν ξέρω αν το πιάνεις. Ναι. Όλο αυτό το μεταφυσικό δεν είναι εύκολο εδώ στα ελληνικά δεδομένα. Δεν το έχουμε δει. Δεν τρελάθηκα εγώ, ρε φίλε. Μου άρεσε πολύ. Και ποιο άλλο είδα? Το Στα 4. Πολύ ωραίο. Όχι, δεν το έχω δει. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλος πάντων, Ανέτα Μπεζαντάκου, δημιουργός Λευτέρης Παπαπέτρου, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι εδώ. Είναι η μεσαία αδερφή, αν δεν κάνω λάθος, της οικογένειας Μπεζαντάκου. Και είναι η γυναίκα η οποία δεν μπορεί να διαχειριστεί με τίποτα ότι φτάνει ο μπόγος, όπως λέει και αυτή. Σταμάτα μου. Δανείζομαι τα λόγια της, δεν τα υιοθετώ. Και θέλει να μπει στην οικογένεια. Αυτή είναι διαβολοθήλικο. Μυρίστηκε, φαΐ και όρμησε. Μόνο τη μούρη της να δεις, καταλαβαίνεις τι αρπακτικό είναι. Ρε φίλε, έπαιζε φοβερά. Ναι. Φανταστική. Δεν ξέρω ποιο να πρωτοπιάσω, όλες αυτές τις ατάκες που είχε μαζί με τη Σταυροπούλου. Ή το κομμάτι που νομίζω ότι αυτό έχει κάνει πολύ γκέλ, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Το συζητάγανε και στη δουλειά συνάδελφοι. Που είχε τη σχέση με τον Βλάση. Αυτό πήγα να σου πω. Έπος. Αυτό πήγα να σου πω. Θα το πούμε αύριο στις 1. Δεν λέμε στις 1, λέμε στη 1. Και μετά της έλεγε αυτός στη 9. Και τραγουδούσε το Λιβοσκόπουλο πάνω στην κορύφωση. Ναι. Έλεγα λοιπόν ότι στα πλαίσια μιας εξάπλωσης... Να πω κάτι, κυρία Μπεζεντάκου μου. Είστε κουρασμένοι και είμαι στη χώνεψη. Αντί να τα πούμε τώρα, δεν βρισκόμαστε το βράδυ να φάμε και να τα βάλουμε κάτω με την ησυχία μας. Ξέρω ένα ταβερνάκι στα Πετράλωνα. Πετράλωνα. Κάτι μου θυμίζει. Τέλος πάντων, νομίζω ότι σε επίπεδο
ρεαλιστικότητα, στο πόσο πιστευτός είναι ο χαρακτήρας, εγώ θα της έβαζα ένα 8-9 στα 10. Νομίζω λιγότερο. Λιγότερο θα βάζες. Λιγότερο. Ναι, ήταν λίγο φουσκωμένος ο ρόλος. Θεωρώ εγώ. Εγώ σκεφτόμουν ότι. Πρόσεξε να δεις. Θα μου πεις μυθοπλασία. Καλά, ναι, τώρα μιλάμε με τα δεδομένα Έτσι, αυτά. Ναι, εντάξει. Ναι. Μην ακούς τη μαλακία αυτό. Το Όχι. Εγώ σκεφτόμουν ότι είναι μια οικογένεια ανώτερης τάξης, οπότε ξαφνικά βλέπεις τη Λαϊκάτζα και το έχω στο μυαλό μου να αντιδρά κάποιος έτσι. Κατάλαβες αυτό με την αισθητική. Το έχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι έτσι. Προφανώς. Αλλά ήταν στην υπερβολή. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή και τα λόγια που ξεστόμιζε. Ναι. Προφανώς. Ναι, εντάξει. Αλλά ήταν στην υπερβολή. Και επίσης ο Παπαπέτρου ήταν πολύ μπροστά σε αυτό που βλέπουμε πάρα πολύ τώρα και το στυλιτεύουμε και γελάμε πάρα πολύ για τον τρόπο που μεγαλώνουν τα παιδιά τους. Καλά, ναι. Ήταν ακριβώς ο ρόλος που κοροϊδεύει η 5-minute mom σήμερα, ας πούμε. Βέβαια. Τι πρέπει να διαβάζεις, ότι αυτό και τα λοιπά, ότι η μέθοδος Μοντεσόρι και να τα λέει όλα στα αρχαία και τα λοιπά. Τώρα ως προς τη διαδρομή, προς το σκοτάδι, θα σου πω. Αυτό εξήγησε μου λίγο τι είναι. Είναι ο τρόπος. Τι δικαιολογίες δίνεις. Τι δικαιολογίες δίνει το σενάριο και ο τηλεθέτης που το βλέπει, ας πούμε, για το λόγο που έχει γίνει ο άλλος τόσο κακός. Εγώ θα έβαζα πιο υψηλή βαθμολογία αν δεις το background, αλλά το ίδιο το σενάριο δεν το υποστηρίζει ιδιαίτερα. Μπράβο, αυτό πήγα να σου πω, δεν στο δίνει ιδιαίτερα. Όμως, αν σκεφτείς ότι αυτή είναι η γυναίκα της οικογένειας που της έχουν πετάξει τα βάρη όλες τις επιχείρησεις, γιατί ο άλλος κάνει Dolce Vita στην Αυστραλία και ο μικρός κάνει τον επαναστάτη στην αυλή. Μπορεί και να ήθελε μωρή μαλάκα τώρα κι εσύ. Βρε, δεν είπα ότι δεν ήθελε, αλλά δεν είχε βοήθεια από πουθενά. Ναι, εντάξει, αλλά μπορεί και να γούσταρε. Άλλο αυτό. Αλλά το γεγονός ότι δημιουργήθηκε η. Ρε αγάπη, μπορεί να μην έκανε με κανέναν, αυτό εννοώ. Τι εννοείς να μην έκανε? Να μην συνεννοιόταν με κανέναν. Βρε. Κατάλαβες τι λέω. Ναι, συνεννοιόταν, δεν συνεννοιόταν. Οι άλλοι πετάγαν χαρτέτο όμως. Ναι, εντάξει. Αυτό είναι μια καλά, αλήθεια. ειδικά ο μικρός. Καλά είσαι. Επαναστάτης του κόλου. Τώρα να τα λέμε κι αυτά. Αχ, θα πω εγώ. Ωραία χρόνια, τι να πεις. Ωραία χρόνια. Δεν βγαίνουν τέτοια κομμάτια τελευταία. Τέτοια κομμάτια. Δεν βγαίνουν, όχι. Έχουμε καιρό να δούμε. Ισχύει. Θα το δικαιολογούσα μόνο έτσι, αλλά είναι πολύ μεγάλη ανάλυση για να πω ότι θα βάλω υψηλή βαθμολογία σε αυτό. Δεν το δίνει το σενάριο τόσο έντονα. Ναι. Εντάξει, τι να λέμε. Τώρα θα σου πω, σκοτεινός καθρέφτης. Τι είναι αυτό, Χριστιανέ μου, πάλι? Σε σχέση με τη. Έχεις εδώ πέρα. Τι λέγαμε πριν, δεν παρακολουθείς το μάθημα. Η τσουκαλά. Σε σχέση με τον καλό ρόλο, ρε παιδί μου, που είναι η Βίκη Σταυροπούλου, η Στέλλα. Ναι, οκ. Θεωρώ ότι η Στέλλα ζήλευε. Ζήλευε την Ανέτα η Στέλλα. Το πιστεύω. Γιατί είχε και πολύ καλή δουλειά και τον άντρα και παιδί και καλά. Δηλαδή υπήρχε μια τέτοια. Παρότι έδειχνε ότι δεν τη θέλει. Έτσι και έτσι, μωρέ. Ήταν λίγο υπερβολικός ο τρόπος που την αντιπαθούσε. Μα είχε ακούσει τόσα ρε μαλάκες τώρα. Τι bullying είχε φάει η Βικούλα. Είχε φάει bullying, ναι. Έχει έτσι με τώρα. Τι να την κάνει και φιλαράκια. Έλα τώρα. Άστα να πάνε. Εκεί όπου υπάρχει δράση, υπάρχει αντίδραση. Αυτό είναι σίγουρο. Έτσι. Αυτό είναι ο σκοτεινός καθρέφτης. Τώρα το κατάλαβες. Έλα, μπίλιο. Ναι. Εγώ θα βάζα 7 σε αυτό. 7 στα 10. Υπάρχει μια αλληλεπίδραση, ρε παιδί μου. Και αυτή την ξεμπρόστεχε κάποια στιγμή. Ότι είναι ανοργασμικιά, θυμάσαι προς το τέλος. Μαλάκα, έχει ακούσει τόσα γυναίκα. Ναι, δεν δικαιολόγω, λέω. Κάτι τι είχε κάνει τη ζωή ποδήλατο. Φοβόταν κιόλας μην την ανακαλύψουν. Κάτσε, ρε. Σωστό. Εντάξει, και άλλη είχε δει εφιάλτη ότι την έφαγε σούπα. Εγώ θα είχα πει χειρότερα. Έλα τώρα. Ωραία, θες να πάμε στο επόμενο? Βεβαίως. Λοιπόν, η επόμενη είναι η Ροξάνη Ντάνου Κουλουμπή από του Στάβλου Σερίτα Ζαΐμι. Να μου μιλάνε εμένα για δικαιώματα και ατομικές ελευθερίες στις φυλακές. Ας γελάσω. Εντάξει. Αγαπημένη Μίρικα Παπακοσταντίνου. Σε αυτό το ρόλο έλαμψε. Ναι. Πραγματικά. Επιτέλους είπε ναι σε ένα ρόλο της πρώτης. Δηλαδή πραγματικά. Ισχύει. Ήταν πιστευτός. Πιστεύεις? Εδώ θα κολλήσει αυτό που είπες για το Μαντά. Ναι, μπορείς να φανταστείς ότι ένας δημόσιος λειτουργός σε μια τέτοια θέση είναι τόσο λαμόγιο. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι και κακία ταυτόχρονα. Ναι. Αλλά ουσιαστικά το κίνητρό της ήταν να βγάλει πάρα πολλά λεφτά. Και είχε αδιαφορία για τους ανθρώπους. Τις κρατούμενες κτλ. Δηλαδή θα μπορούσε να πατήσει πτωμάτων προκειμένου να κάνει αυτό που θέλει. Άρα είναι κακός, προφανώς. Είναι πιστευτό στη χώρα που ζούμε. Νομίζω 9 στα 10. Ναι. Και το βάζω 9
Και πάλι λόγω της υπερβολής. Ναι, εντάξει. Έτσι. Βέβαια ήταν ωραία κακιά. Ήταν ωραία κακιά. Και είχε και ένα ωραίο παραμυθένιο φάση, ξέρω εγώ, Κρουέλα Ντεβίλ. Ναι. Γιατί ήταν τιμένη πάντα στην πένα, το μαλλί της κτλ. Είχε ένα τέτοιο ύφος ωραίο. Όχι, εμένα μου άρεσε. Ναι. Εμένα μου άρεσε. Βάζω 10. Ναι, και εγώ ένα 9 θα βάζα. Η αλήθεια είναι. Το πιστεύω ότι είναι πιστευτή. Λοιπόν, διαδρομή προς το σκοτάδι. Δηλαδή, τι την οδήγησε να γίνει κακιά? Δεν το βλέπουμε αυτό. Δηλαδή, αυτό που δείχνει είναι ότι είναι έτσι. Είναι μια χαρά με την πάρτι της. Τώρα, κακιά. Μεγάλη λέξη. Λαμόγιο. Κακιά όμως. Εδώ έβαλε την άλλη να την πέσει στον άλλον να χάσει τη δουλειά του. Για να φάει. Ναι, αλλά έκανε κακός ανθρώπους. Λαμόγιο. Κακός ανθρώπους. Και το λαμόγιο κακός είναι, δεν είναι καλός. Ναι, εντάξει. Το έχουμε κανονικοποιήσει πια. Ισχύει. Η κανονικότητα είναι αυτή. Δεν νομίζω ότι υπάρχει η εξήγηση, ούτε και δίνει κάποιο ευαίσθητο σημείο της. Δηλαδή, ας πούμε, στην Ανέτα δίνει κάποια στιγμή μια αδυναμία της. Σε αυτό θα βάλω 3. 3 θα βάζεις. Ναι, δεν βλέπουμε μια διαδρομή δηλαδή. Ούτε που να σε πηγαίνει κάπου. Αλλά είναι θεάρα. Αυτό δεν εννοεί το ένα, δεν εννοεί το άλλο. Λοιπόν, ο καθρέφτης με τον ήρωα. Ποιος είναι ο ήρωας? Ο Παυλάτος. Έτσι. Εδώ ναι, είναι δυνατό αυτό. Είναι σαν δυνατό. αντίθεση. Έχει και πολύ ωραίες ατάκες. Έτσι. Μεταξύ τους. Ναι. Και μια πορεία. Ναι. Εκείνη την ενδιαφέρουσα στάση με τη Μιχαήλ στο δεύτερο γύρο. Πού την έμαθες? Λέτε για το... Γιατί. Στην Ινδία όταν έκανα διαλογισμό. Αλλά μην το επιχειρήσετε. Πετυχαίνει μόνος ανθρώπους. Είναι δυνατό σαν αντίθεση, ρε παιδί μου. Πώς δείχνει τον έναν και τον άλλον το χαρακτήρας τους. Γιατί έχει πάντα ο Ρήγας αυτού του είδους τα ηθικά διλήμματα πιο ψηλά. Αν και δεν είχε ποτέ κακιά ο Ρήγας. Μόνο αυτήν είχε. Ναι, μωρέ, δεν είχε. Πάμε στον επόμενο. Θα μείνουμε στο Ρήγα Αποστόλου και θα είναι από το top 5 μας ο μόνος άνδρας. Ναι. Έχω να πω. Ισχύει. Γεράσιμος Μαντάς. Κοίταξε, αν δεν θέλεις να με μάθεις και από την ανάποδη, άλλη φορά θα μου στέλνεις ό,τι πράγμα σου ζητάω. Ρε, αν ήρθε 25χρονη, θα πήγαινε με τη γιαγιά μου, ρε. Ο ηθοποιός ήταν ο Γιάννης Μόρτζος. Φοβερή φάτσα, φιγούρα. Έχει φύγει από τη ζωή πρόσφατα ο άνθρωπος. Α, ναι. Είναι ο ρόλος με τον οποίο δεν γελάς. Από όλους αυτούς που θα πούμε, δεν γελάς. Δεν μπορείς να γελάς. Δεν γίνεται. Μαλάκα, εγώ στο τελευταίο, εντός εισαγωγικών τελευταίο επεισόδιο που είδα, που τις αναγνωρίζει και φέρεται όπως φέρεται. Και δείχνει ότι δεν έχει και καμία μεταμέλεια και είναι και ριστικός. Μαλάκα, εκεί έπαθα τσότσο. Ναι. Δεν μπορώ να διανοηθώ ούτε στο 1% ότι θα σκεφτόταν έτσι ένας άνθρωπος. Ναι. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Και δεν είναι μόνο η διαταραχή, τέλος πάντων, για όλο αυτό το. Δεν μπούμε καθόλου στο κομμάτι της παιδεραστίας, έτσι. Είναι αυτό που σου δείχνει μετά ότι και κατάλαβε ποιες είναι και καθόλου δεν τον ένιωξε. Πώς γίνεται έτσι? Ενώ τους έχεις διαλύσει ήδη την αυτοπεποίθηση. Έτσι κι αλλιώς. Ούτως ή άλλως. Τους καταστρέψει τη ζωή. Ότι πώς είσαι έτσι. Δηλαδή. Κάνει κανένα παιδί. Ναι, φοβερό. Κάνει κανένα παιδί. Παιδί, υιοθέτηση είναι. Έδωσε επιλογές σου. Ναι, έδωσε επιλογές ο άνθρωπος. Ή το Α ή το Β. Γιατί αυτός έχει 4, καταλαβες. Ναι, καβλιάρης. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έλα. Μιλάμε τώρα για το. Εντάξει, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε. Ήταν ο κοινωνικός λειτουργός που βίαζε τις πρωταγωνίστριες στο τι ψυχή θα παραδώσει μωρή. Ήταν η βασική πηγή έμπνευσης της Αλέκας. Τέλος πάντων, η κινητήριος δύναμη για όλες τις πρωταγωνίστριες. Εγώ θα βάλω ένα 9 στα 10 γιατί ήταν πιστευτός, δύσκολα πιστευτός, δυσκολοχώνευτος. Εγώ θα βάλω 10 στα 10. Γιατί είναι ένας τύπος ο οποίος ακούμε, δεν έχουμε στεναστραφεί, θέλω να πιστεύω, ακούμε ότι υπάρχει. Ναι. Και ότι για να φτάσεις στο σημείο, συγγνώμη, να κάνεις αυτό που κάνεις, προφανώς και θα έχεις και αυτή την αντιμετώπιση μετά. Τότε εγώ εσάς σας... Ναι ρε Καριόλη, και εμάς και όλες τις άλλες εκεί μέσα. Μωρά ήμασταν ρε καθήκη. Μωρά ήμασταν, μωρά. Τι θέλατε να κάνω ρε κορίτσι, ποιο να πήδησω κι εγώ εκεί μέσα, την κυραφρώσω τη λαντέρισα 1000 ετών. Τον ακούτε ρε τον ξεφτύλα. Τον ακούσατε τον ξεφτύλα. 10 στα 10, ξέρεις γιατί δεν βάζω 10 στα 10, γιατί είναι κωμωδία και αυτό μου κλωτσάει. Δηλαδή, παρότι ήταν ωραίο στο συγκεκριμένο κόνσεπτ, είναι πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ και τον βλέπεις αυτό είναι τόσο αμετανόητο. Δεν έχει, τουλάχιστον όσο είδαμε, δεν υπάρχει αδύναμη πλευρά. Ναι. Είναι ένα κατακάθι, να μην πω τίποτα άλλο. Κοίταξε, στο δεύτερο στοιχείο νομίζω ότι εδώ θα πάμε χαμηλά, γιατί όμως σεναριακά είναι έξυπνο να μην υπάρχει δικαιολογία
με πολλά εισαγωγικά η δικαιολογία για αυτό που βλέπουμε, έτσι. Ναι. Δεν είναι τώρα ένα θέμα που μπορείς εύκολα να φτιάξεις. Όχι, παιδιά, τώρα εντάξει. Είναι λίγο τζιζ. Να φτιάξεις άλοθη σε αυτά τα πράγματα δεν φτιάχνεις τώρα. Τι να λέμε τώρα. Πες για τον καθρέφτη. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι ο σκοτεινός καθρέφτης εδώ για μένα είναι όλη αυτή η δυσκολία που έχουν αυτές οι γυναίκες να ζήσουν τη ζωή τους. Που ξεκινά έτσι όπως φαίνεται στο σενάριο και έτσι όπως το έχω εγώ στο μυαλό μου, από αυτή την κακοποίηση και από αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ δεν μπορώ καν να το διανοηθώ αυτά τα πράγματα. Ναι. Εγώ που πάμε στον ψυχολόγο και λέμε ότι η μαμά μου μας είπε τότε μαζέψε τα πιάτα του τραπέζι και με τραυμάτισε. Ναι, τώρα τι να πεις. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ δύσκολο, ναι, αλλά τώρα. θέλω να σου πω ότι το έχουμε ξαναπεί ότι ήταν μια σειρά με πάρα πολύ ωραίο σενάριο, εκτός από πάρα πολύ ωραίες ατάκες, δηλαδή ήταν ένα πολύ δυνατό θέμα και εκείνο που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και προσκυνώ το ρίγα σε αυτό είναι ότι με έναν τρόπο έδινε ότι αυτό το κακό που ήταν το πιο βαρύ τους έκανε να προσελκύουν και άλλα άσχημα στη ζωή τους. Βέβαια. Η μία είχε τον Μάρκο που την κορόιδευε, η Φοφό είχε τον πατέρα της που την κακοποιούσε, η Πόπη είχε τον άντρα της που επίσης την κακοποιούσε και της φέρονταν άσχημα. Αγάπη, τώρα συζητάμε για βασικές αυτές. Αυτό ήταν το safe place τους. Ακριβώς. Αυτό ήταν, δηλαδή εκεί αισθανόντουσαν ασφάλεια. Η υποτίμηση, βέβαια. Η δυστυχία. Αυτό αναζητάγανε γιατί αυτό είχαν μάθει ότι είναι το κανονικό. Ότι δεν αξίζουν. Πώς συνειδητά. Ναι. Τέλος πάντων. Αυτό νομίζω δηλαδή ότι το σενάριο το έδινε πάρα πολύ ωραία. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Εντάξει, εδώ παίξε μπάλα. Τώρα με τις πάντες. Παίξε. Κακιά, έλα μωρέ τώρα η γλυκούλα. Σου έχω και δήλωση εδώ ότι το σώσουμε. Ότι αυτή λέει δεν ήταν κακιά. Λοιπόν, δεν θυμόμουν να κάνω το επώνυμο. Ναι, και εγώ το βρήκα το Google, να μην νομίζεις. Σάντρα Ρολάνδου Δράκου. Δεν θυμόμουν το επώνυμο, παιδιά. Η Σάντρα, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Η Σάντρα που ακόμα και τώρα έχω φίλες που μπαίνουν ανάμεσα σε ζευγάρια και τις αποκαλώ Σάντρες. Ωραίες παρές. Ναι. Συμβαίνει αυτό. Εντάξει, αυτό συμβαίνει τώρα, μην τρελαθούμε. Συμβαίνει. Ναι. Λοιπόν, είναι η Λουκία Παπαδάκη στη Λάμψη του Νίκου Φόσκολου. Καλημέρα, καλή δουλειά. Όλος ο κόσμος της εταιρείας στη θέση του, ο καφές σου ζεστός, ο φάκελος με τα επίγοντα έτοιμος και η Σάντρα όπως πάντα από τις 7 στην υπηρεσία σου. Δεν θέλω να μου την πεις κακιά τη Σάντρα. Δεν θες, Δεν θέλω. Κοίτα, γιατί... η τυπολογία της σαπουνόπερας, όπως τα μάθαμε μετά και από τα άλλα βραζιλιάνικα κτλ. Ο ρόλος ήταν αυτό, ρε παιδί μου. Ήταν ο κακός απέναντι στη Βίρνα. Ο άνθρωπος που απειλούσε την ευτυχία της που. Ναι, ακριβώς. Να πάτε να ακούσετε το επεισόδιο για τη Λάμψη. Ναι. Είναι πολύ ωραίο επεισόδιο. Είχαμε περάσει πάρα πολύ. Γελάσαμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία στη Λάμψη. Λοιπόν, η Σάντρα ήταν το τρίτο πρόσωπο στο τρίτο, γάμο. Τέταρτο τώρα. Ναι, καλά, εντάξει. Είναι το βασικό αυτό. Ο Γιάνγκος και πολλές. Ναι, ήταν όμως η Στάντα, ρε παιδί. Ναι, βγήκε καθόταν εκεί. Ήταν η γραμματέας του Γιάνγκου Δράκου στη Giant, με την οποία διατηρούσε σχέση, εξωσυγική. Έκανε όμως αυτή, εσύ που το θυμάσαι πιο καλά. Ναι. Έκανε και μηχανογραφίες για να καταφέρει να τον χωρίσει. Μετά αυτή, σε πείσμα. Ναι. Επειδή δεν χώριζε ο Γιάνγκος. Δεν βγαίνει άκρη, ναι. Ήθελε να παντρευτεί τον αδερφό του. Έκανε σχέση με τον αδερφό του, το Σέβο. Ναι, και παντρεύτηκε ένα γιο του μετά τελικά. Και μετά από χρόνια. Ναι, ό,τι να είναι. Και έχει μια σκηνάρα. Ναι. Είναι να παντρευτούν με τον αδερφό, το Σέβο. Και τη φωνάζει ο Δράκος στο γραφείο του νύχτα. Και έχει πει και του Σέβου, θα έρθεις εδώ 10 η ώρα. Οπότε τι γίνεται. Τη στείνει για να πιάσουνε. Έλα ρε. Τη δίνει ένα μπριγιάν. Ότι και καλά δώρο για το γάμο σου. Πανάκριβο. Της έχει βάλει υπνοτικό και την ώρα που ζαλίζεται αυτή πάει και τη φυλάει και μπαίνει ο Σέβος μέσα και του λέει να μου κάτσε για ένα μπριγιάν. Μήπως ήταν ο κακός ο Γιάνγκος. Καλό, ο Γιάνγκος ήταν κακός. Αυτή πας να παντρευτείς. Σκηνάρα. Εγώ θα πω στο κομμάτι της αληθοφάνειας ότι όλοι οι ρόλοι του Φόσκολου, του σχορεμένου, αληθοφάνεια δεν είχαν. Να τα λέμε. Σαπουνόπερα, μάλλον. Πολύ τραβηγμένο από τα μαλλιά, από παντού, από όπου βρεις. Όμως, η συγκεκριμένη ηθοποιός, δεν ξέρω, το φιζίκ της και όλο της, το posture, να το πω έτσι, ήταν πάρα πολύ επιβλητικό. Πρέπει να είναι από τις 10 ωραιότερες γυναίκες της Ελλάδας για μένα. Θα πω εγώ τώρα ένα true story. Δεν το εξακριβώσαμε σίγουρα. Περάσαμε μπροστά από μια κυρία. Ναι, στη Eurovision. Αυτή ήτανε.
Δεν μπορεί να ήταν άλλη, γιατί. Αυτή ήταν. Είναι εκθαμβωτική. Ξέρεις τι πια μου θύμισε, τη Meryl Streep στο Devil Wears Prada. Ναι, γιατί φορούσε και ένα μαύρο. Ήταν ένα μαύρο φόρεμα. Ήτανε κούκλα. Στη Λάτη πολύ και παίζει την Ηλέκτρα τώρα, δεν παίζει την Ηλέκτρα. Ναι. Στην ΕΡΤ. Και θα πω ότι, δεν ξέρω, νομίζω το είχα πει και στη Λάμψη, ότι είχαμε κάνει και μια συνέντευξη μαζί, γιατί έπαιζε πέρσι στο Μαύρο Ρόδο. Ναι. Και είναι και πολύ μεγάλη τυπάρα. Πολύ άνετη, πολύ και cool. Και της είχες πει αυτά που είπαμε και έλεγε ότι είπα εγώ τέτοια πράγματα. Σενάριο, ναι. Ναι. Α, ναι, της είχα πει για το νεαρή πόρνη. Νεαρή πόρνη. Και αν έγινα πόρνη, όπως με λέτε, έγινα από τον άντρα σας. Είμαι το ιδιόχειρο δημιούργημά του, καταλάβατε. Είναι ο πλάστης μου, ο καλλιτέχνης που με έφτιαξε. Καμιά γυναίκα δεν εκπορνεύεται αν δεν κουβαλάει μέσα της το σπέρμα της προστιχές. Αυτό ισχύει για εσάς τις πλούσιες που έχετε το δικαίωμα της επιλογής. Εγώ δεν το είχα ποτέ. Πιστευτώ τι θα βάλεις. Εγώ θα βάζα ένα 7 μόνο και μόνο για την ίδια την Λουκία Παπαδάκη. 8, γιατί την αγαπάς. Γιατί την αγαπάω τη Σάντρα. Την έχω μες στην καρδιά μου. Να ακούσουμε λίγο τι έχει δηλώσει η Λουκία Παπαδάκη για την Σάντρα. Αυτό που ζούσες καθημερινά εσύ έξω, γιατί ήσουν και κακιά της υπόθεσης, έτσι. Αντροφορίστα, ήσουν κακός άνθρωπος. Ήταν ένα παθιασμένο πλάσμα. Ναι. Ακραίο. Πολύ ακραίο. Αυτό το πλάσμα έξω πώς το αντιμετώπιζαν? Ακραίο. Σε βρίζαν Δηλαδή σε αντιπαθούσαν? Ένα περίεργο πράγμα. Δεν με αντιπάθησαν ποτέ. Ταυτίστηκαν με το ρόλο, αλλά κάπου διεστραμμένα περίεργα μπορούσαν και διαχώριζαν τον άνθρωπο που έβλεπαν με το ρόλο. Εκτός αν σε πόναγαν, με την έννοια ότι ήσουν ένας άνθρωπος που καταλαβαίναν τα προβλήματα που είχες για να γίνεις τόσο κακιά. Πολλές γυναίκες, ναι, ταυτιζόντουσαν πάρα πολύ με αυτό. Γιατί αυτό πολλές φορές έτσι ενίσταμε, διότι δεν ήταν μία κακιά. Δηλαδή, γιατί μία κακιά θα ήταν και αδιάφορη. Πόσο κακός μπορεί να είναι κανείς και να προξενεί ακόμη το ενδιαφέρον. Ήταν πανούργα, ήταν έξυπνη, ήταν σεξ, ήταν πολλά πράγματα μαζί, ήταν γοητευτική. Πάντα οι κακοί είναι ενδιαφέροντες και γοητευτικοί. Εννοείται. Όπως και να το κάνουμε δηλαδή. Αλλά αυτός ο ρόλος ήταν επειδή η αφετηρία της ήταν ένας παθιασμένος ακραίος έρωτας. Γι' αυτόν τον έρωτα τα έκανε όλα. Ναι, άρα λοιπόν. Και μην πει κανένας ότι είναι υπερβολή, γιατί αν γυρίσουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας. Σε απείλασαν λόγω έρωτα εσένα, είχες απαλλαγή. Ναι, είχε λόγο. Στο επίπεδο λοιπόν της διαδρομής, η Παπαδάκη τη δικαιολογεί απόλυτα και συμφωνώ μαζί της. Εγώ έχω να πω κι άλλα για να τη δικαιολογήσω. Εγώ θυμάμαι το story. Για πες. Λοιπόν, η Σάντρα. Θεωρητικά, από ό,τι είχε πει τότε στη Βύρνα. Ναι. Είχε φύγει από το χωριό της. Μπράβο, έχεις δίκιο. Να πάει να δουλέψει στο Δράκο. Ο Δράκος την έπεφτε. Όταν δεν του κάτσε, την αποέλυσε. Και μάλιστα η Σάντρα σκέφτηκε. Είχε δύο επιλογές. Αχ, μπράβο, ναι. Να γίνει μια νεαρή πόρνη στο πεζοδρόμιο ή να γίνει μια πόρνη γραφείου. Διάλεξε το δεύτερο, γιατί προσφέρεται με οίκα και air condition. Ορίστε. Έτσι είχε πει η Σάντρα. Air condition το 90, μπράβο. Τότε θυμάμαι τα λόγια. Ναι, γιατί τα έχουμε ξαναπεί, τα θυμάσαι αυτά απ' έξω. Σου είχαν κάνει εντύπωση. Ναι. Σε φαντάζομαι τώρα μικρό παιδάκι 8 χρονών, το βλέπεις αυτό και να σου λες ναι, η πουτάνα με το air condition. Συγγνώμη, 7 η ώρα το πρωί, το απόγευμα έλεγε η πουτάνα. Πόρνη έλεγε. Ναι, πόρνη. Ναι, ο Φώσκολος δεν χρησιμοποιούσε ποτέ τέτοιες εκφράσεις, σωστό. Αλλά εντάξει, δεν το θυμάμαι από τότε προφανώς. Εντάξει, τα είδα μετά, ρε παιδί μου. Το είπαμε και στην εκπομπή. Έχει ανεβεί και στο Αντένα Plus η λάμψη κάποια επεισόδια. Ναι. Όχι όλα. Όχι όλα. Δεν χωράνε όλα. Πού να τα χωρέσουν όλα. Δεν χωράνε. Λοιπόν, εγώ στη διαδρομή θα βάλω ένα 6, ωραίο, τίμιο. Όχι, εγώ θα βάλω 8. Πάλι. Γιατί τα έπε. Τα έπε, ναι. Λοιπόν, τώρα στο σκοτεινό καθρέφτη θα βάλω απέναντι τη Βύρνα. Ναι. Θα σου πω ότι και η Βύρνα στο συναίσθημα δεν αντέδρασε πολύ διαφορετικά. Λέγε ο γιος, ψιλοενέδωσε μετά. Έλα μωρέ μαλάκα τώρα κι εσύ. Και θα σου πω και κάτι άλλο που δείχνει ότι καθρεφτίζονταν. Και αυτή ήξερε τι κουμάς είναι ο Γιάνγκος, δεν ήξερε. Τον είχε ερωτευτεί. Εκεί άλλοι τον είχε ερωτευτεί όμως. Δεν τα ξέρε όλα, μωρέ. Η Βίνα αυτός έκανε δουλειές του εκεί πέρα στην Giant, δεν ήξερε αυτή ούτε μετέφερε ουράνιο. Δεν λέω για το ουράνιο, ρε, λέω για τα διαπροσωπικά. Καλά, ήξερε εκεί ότι είχε γκόμενες. Εντάξει, την είχε κάνει Ρούντολφ. Και οι άλλοι το ήξερε όμως. Ότι αυτός ήταν αυτός που ήταν. Και τον είχε ερωτευτεί και εκείνη.
η Σάντρα. Υπήρχε ένα πάθος τώρα, υπήρχαν πάθη. Αυτό σου λέω, ρε παιδί μου, ότι υπάρχει όμως υπάρχουν κοινά σημεία στις δύο γυναίκες αυτές. Ναι, εντάξει. Με αυτή την έννοια. Το καταλαβαίνω. Με αυτή την έννοια. Γιατί εδώ θα βάλω. Η Βίρνα ήταν χειρότερο. Τι έκανε? Με το γιο του Αλέτα τον εντάξει, το συναίσθημα δεν έχει. Κάτσε τώρα. Ηθικές να στο λες. Εγώ θα βάλω και ένα 8. Θα βάλω ένα 8 στον καθρέφτη. Πολύ ωραίο. Και εγώ τόσο. Είναι ωραίο. Λοιπόν, να πάμε στη Βασίλισσα της Κακίας. Ναι. Σωσό Παπαδήμα. Δεν θα μου πεις εσύ πότε είναι η ώρα μου. Εγώ θα σου πω πότε είναι η δική σου ώρα. Δεν έχουμε διευκρινίσει ακόμα αν είναι εξαδέρφη της Σάσας. Δεν το έχουμε διευκρινίσει ποτέ. Δεν θα διευκρινιστεί. Θα πάρω τον κύριο Παπαπέτρου να τον ρωτήσω αν πάρε. Τι να πρωτοπείς πάλι τώρα, τι. Εγκλήματα, έτσι. Παπαπέτρου είναι ο άνθρωπος ο οποίος ευθύνεται εμέσως ή απευθείας για όλους τους φόνους. Για όλους τους φόνους, ναι. Εκτός από το Φωτάρα που έμεινε στον τόπο. Ναι, και εκτός από το. Εντάξει, εμέσως. Εμέσως και για το γιατρό. Τον Τζόνι αυτή όμως τον εκβίασε. Ναι, αλλά πήγε ο Τζόνι και ήταν το φάντασμα του Μιχάλη. Ναι, ήταν αυτοκτονία, αλλά ήταν γιατί συμμετείχε στη δολοφονία και για τύψεις και τα λοιπά. Σκοτώσαν. Τύψεις, τι είναι αυτό? Σκοτώσαν την άλλη την Μπάντεν, όλοι μαζί. Ναι. Σκοτώσανε τον Νταβά. Μπράβο. Το πρώτος φόνος ήταν αυτός. Που μάλιστα τον έκανε, αν παρατηρήσεις, όλους τους φόνους τους έχουν κάνει άλλοι. Όχι η ίδια. Ναι, αλλά εμπλέκεται. Εννοείται, άμεσα. Σκοτώσαν τον γιατρό από σπόντα γιατί έφτιαξε τη χορτόπιτα και έφτασε η χορτόπιτα τέλος πάντων στο γιατρό και την έφαγε. Η Πέπη με τα κουκιά. Η Πέπη, εντάξει, Πέπη και αυτό δεν φταίει σε αυτό. Αφού ήταν λέμαργη. Ναι, και σούπα. Και άστα κάτω. Και κάπου του λέει και λιμάρα. Σταμάτα λιμάρα. Έχει μια κοινή μετά που προσπαθεί να πει στο γιο της ότι πέθανε. Και λέγε η Πέπη, η θεία Πέπη έχει πάει ένα ταξί. Πέθανε. Ξέρω εγώ, συνεχίζει, πέθανε. Ναι, πέθανε. Πρέπει να το προσεγγίσουμε με παιδαγωγικό τρόπο. Η θεία Πέπη έφυγε για ένα μακρινό, πολύ μακρινό ταξίδι. Μακριά. Πέθανε. Πήγε να συναντήσει καλούς και αγαπημένους φίλους που... Πέθανε. Λύσαξες. Ναι, πέθανε. Εγώ βλέπω πρόσφατα τώρα γιατί δεν βαίνουν συνέχεια το σκηνικό με τη γέννα. Καλά, δεν υπάρχει. Λέω να γεννήσω. Σήκω, Αλέκο. Που είχε πάρει την άλλη τη Γερμανίδα, την SS, για κουβερνάντα. Το σκάλπ. Γκούτρουν. Δεν υπήρχε αυτό. Ναι, γι' αυτό σου λέω, ρε παιδί μου. Θα κρίνουμε το ρόλο τώρα με τη δεύτερη σεζόν, έτσι πώς κατέληξε. Ναι. Ήταν αυτό, ήταν η κακία. Δηλαδή δεν είχε τίποτα άλλο. Ήταν κακία. Κακία. Εγώ εντάξει, πιστευτός ρόλος τώρα είναι όλο αυτό. Δεν μπορεί να το πεις αυτό εκεί, μωρέ. Τι εννοείς? Ήταν πιστευτός, τώρα τι πιστευτός? Ήταν άλλο πράγμα. Ήταν όλη η σειρά σε ένα άλλο επίπεδο. Αυτό, ήταν αλλού η σειρά. Αλλού. Και σου κάνει η Κορίνα, ας πούμε, πιστευτός ρόλος. Πουτάνα. Μόνο Αχιλλέας θα μπορούσε. Ναι, πείτε μου. Μόνο Αχιλλέας και η μάχη. Δεν υπάρχει αυτή η σειρά. Όσες φορές τη βλέπεις και άλλα πραγματάκια. Ναι, βέβαια. Πολύ πρόσφατα είχα δει, νομίζω το έχω ξαναπεί, που ήταν η Κορίνα και μια άλλη που ήταν και αυτή η πουτάνα. Ναι. Και μιλούσαν με τηλέφωνο. Ναι. Την ώρα που κάνανε σεξ. Ναι. Εντάξει. Αυτό. Δεν υπήρχε αυτό. Δεν υπήρχε. Συνέχισε λίγο μόνος σου και και πεθαίνω, ξέρεις με ποια ατάκα. 50 ο καθένας είναι παιδιά που κοιμόταν. Ήτανε φοβερό. Είναι από τις σειρές του Παπαπέτρου γενικά που δεν μπορείς να διαλέξει έναν ήρωα. Όχι, σίγουρα. Και ο Αλέκος είχε πολύ γέλιο, ήταν φοβερός. Και η Φλόρα, τα έχουμε ξαναπεί στο serial, ο ρόλος έτσι όπως τον έπαιξε η Μανέ πολύ ήταν και έντιμα. Αλλά σου λέει, εμένα αγαπημένη είναι η Κορίνα. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Πραγματικά. Κορίνα και Αριστίδης. Μην δουν έναν άνθρωπο να κάνει μια προσπάθεια αμέσως να πούνε πορνό. Ναι, άμα σταματήσουμε από το play τώρα έχει πάρα πολλά. Λοιπόν, πιστευτός. Είπαμε. Εγώ θα πω ένα 8 στα 10 έτσι μόνο τιμή σε Anakin γιατί ήταν σειράρα και ρολάρα. Μπορούμε να πούμε πολλά, ναι εντάξει. Okay. Διαδρομή προς το σκοτάδι. Αν πάρουμε και την πρώτη σεζόν. Αν πάρεις την πρώτη σεζόν, μπράβο. Μπορεί να πάει στο 7-8 για μένα. Ναι. Είναι μια γυναίκα μικρομεσαίας ας πούμε τάξης η οποία είναι λίγο αδιάφορη με τον άντρα της αλλά όταν βλέπει ότι χάνει τα κεκτημένα εκεί ακριβώς. Βγάζει νύχια. Ακριβώς. Ή κρατάει ένα λησοπρίωνο αναλόγως. Και πάλι όμως ρε παιδί μου κάποια στιγμή έδειξε ότι ο γαμός είναι ψιλοπροξενιό.
Αν ναι, θυμάσαι. δεν είχε άλλες εμπειρίες. Οπότε γενικά ήταν ο πρώτος της άντρας και ο μοναδικός μέχρι. Εντάξει, μετά όταν έγινε η Βασίλισσα του Κατοκόσμου, είχε πάρει τα φύλλα και τα δέντρα. Δεν υπήρχε. Ναι, δεν είναι φοβερό. Για να εξυπηρετήσει το σκοπό της. Ναι. Okay, όχι ότι ήθελε. Επίσης αυτό. Βλέπεις ότι ήταν ένας άνθρωπος που δεν το απολάμβανε ούτε αυτό. Δεν έδειξε να το απολαμβάνει ποτέ. Όχι, γιατί ήταν συγκεκριμένος ο λόγος που το έκανε. Ούτε με τον Αλέκο. Όμως. Όχι. Στα πρώτα επεισόδια έτυχε να δω τώρα πρόσφατα. Ξέρεις τι, εκεί έδινε ότι ήταν θέμα εγωισμού. Μόνο. Όχι, και στα πρώτα επεισόδια πριν καταλάβει ότι την απατά. Ναι, αυτό εννοώ. Τον απέρριπτε. Αυτό εννοώ. Ότι ήταν θέμα εγωισμού. Συμβαίνουν αυτά. Ναι, και η φάση ότι αυτός ήταν ευλάχος και. Αλέκο ήρθε ευλάχη. Μην τους λες έτσι, γιατί. Δεν το λέω για κακό. Στα πρώτα επεισόδια δηλαδή του έλεγε ότι πήγαινε βρωμά σε κρεατήρα, ας πούμε. Ναι, οκ, δεν ήταν ερωτευμένοι προφανώς. Όχι. Αλλά ήταν θέμα να τον κρατήσω γιατί θα μου τον φάει άλλη, ας πούμε. Αυτό. Είχε αυτή τη. Ναι, δεν ξέρω, ένας εγωισμός. Ένας εγωισμός. Έχω ξαναπεί και θα το λέω όσες φορές έρθει αυτή η ευκαιρία ότι ο Λευτέρης Παπαπέτρου είναι ένα κεφάλαιο μόνος του, μη σου πω και καμιά δεκαριά κεφάλαια μόνος του, σε αυτό που λέμε κωμωδία στην περίοδο που εξετάζουμε εμείς ως podcast. Και αυτοί οι ηθοποιοί μπορεί να ακούγεται τετριμένο και μετά από χρόνια να προκύψει και από τη δική μας την εποχή, αλλά αυτή η εποχή, αυτοί οι ηθοποιοί κάτι είχαν. Είχαν μία. Εγώ θα ξαναπώ, αυτές οι σειρές, παιδιά, ένα από τα μυστικά τέλος πάντων της επιτυχίας ήταν ότι ήταν ελεύθεροι. Ναι, ειδικά σε αυτή τη σειρά. Ήταν ελεύθεροι. Αυτή, η Κωνσταντινού και Ελένη, απαράδεκτη, εκεί που υπάρχουν παρέες που καταλαβαίνεις πια ότι γνωρίζονται, γιατί έχουν μιλήσει οι άνθρωποι, έτσι. Όταν είναι και φίλοι και παρέα και αυτά, το βλέπεις αυτό το πράγμα και το παίρνεις στο vibe. Εννοείται, εδώ ήταν παρέα, κάνανε μεγάλη επιτυχία στο θέατρο. Ναι. Και είπαν να κάνουμε ένα σύριαλ και γι' αυτό και επιμένανε για να συνεχίσει αυτή η σειρά. Ακριβώς. Γιατί αλλιώς αν ήταν μια απλή σειρά που μαζεύτηκαν κάποιοι άνθρωποι για να κάνουν τη σειρά και βλέπουν ότι δεν πάει καλά, θα σταμάταγε. Εγώ θα ήθελα να ήμουν μίγα στα γυρίσματα. Ναι. Ειδικά στις σκηνές της Κορίνας όλες που είναι με πελάτες. δεν υπάρχει. Και όλα αυτά που φόραγε και τέτοια. Ήθελα να είμαι από μια μεριά να βλέπω την Καβογιάννη. Και στις σκηνές τη δεύτερη σεζόν με τη Σωσό που την τίνανε γκράντε, αυτή με τον υπνοτισμό πεθαίνω. Εκεί ναι. Και πόσο ωραία έπαιζε την καλή. Μετά όταν υπνοτίστηκε, ναι. Καλή Παύλα Χαζούλα, έτσι. Ναι. Δηλαδή, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ειδικά η σκηνή που θεωρητικά είναι καλή και μπαίνει μέσα ο Αλέκος και τρέχει να τον προϋπαντήσει με την πυρούνα. Και φοβάται αυτός. Και φοβάται. Αλλά δεν υπήρχε. Ήταν φοβερή. Είναι αυτό που λες, ήταν παρέες. Και δεν ξέρω πόσο εύκολα γίνεται αυτό πια. Ναι. Τώρα είναι απλά να κάνουμε τη δουλειά διεκπαιρεωτικά. Επιχείρηση. Φαινόταν ότι ήταν παρέα. Γιατί δεν φαινόταν η απαράδεκτη. Ναι. Το Κωνσταντινού και Ελένης που γελάνε. Το καταλαβαίνεις, το παίρνεις αυτό το vibe. Τι πηγαίνανε, ήταν παιδική χαράκι. Και πια, επειδή εντάξει και μέσα στο μάτι μας είναι εκπαιδευμένο, ειδικά σε εμάς που έχουμε καεί από την τηλεόραση. Καταλαβαίνεις ότι και λόγια που λένε δεν είναι εντός σενάριου, είναι εκτός σενάριου. Εννοείται. Το καταλαβαίνεις. Φαίνεται. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, να πούμε και την Κιτή Κωνσταντίνου. Ναι. Λοιπόν, η Κιτή Κωνσταντίνου γεννήθηκε στη Ροδοδάφνη, Κοντοχωριάννη. Πού είναι η Ροδοδάφνη? Έξω από το Αίγυο. Προς το Αίγυο, Έξω από το Αίγυο. Στις 18 Δεκεμβρίου το 1963, να το πούμε. Νεότατη. Ναι. Εγώ έχω πάθει σοκ. Είναι από τους λίγους ανθρώπους που με στεναχώρησαν πάρα πολύ. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, και άλλοι άνθρωποι που έχουν φύγει, κάπως λίγο το περίμενες λόγω ηλικίας, λόγω ασθένειας σε κάποιους. Εδώ δεν ξέραμε τίποτα για τη γυναίκα. Κιόλας η γυναίκα, ναι, βέβαια. Λοιπόν, αρχικά σχεδίαζε να σπουδάσει ιατρική, αλλά τελείωσε τη φιλοσοφική σχολή. Ταυτόχρονα αποφοίτησε από τη Δραματική Σχολή του Θεάτρου Τέχνης το 1986 μαζί με τη Μαρία Καβογιάννη και την Ηρώμα Ναι. Ήταν η κλασική παρέα της κολλητές, μπυρίμπες κτλ. Ναι. Πριν ασχοληθεί με την υποκριτική, δούλεψε για 2 χρόνια ως φιλόλογος στο σχολείο, αλλά ήταν κάτι που δεν της πήγαινε ποτέ. Οπότε η ενασχόλησή της με το θέατρο κάποια στιγμή έγινε μονόδρομος. Ήταν βίος παράλληλος με την Καβογιάννη ουσιαστικά. Έτσι. Η Καβογιάννη τα σκάλα, αυτή φιλόλογος. Ο πρώτος ρόλος ήταν στη θεατρική παράσταση Εσωτερικές Φωνές στο Θέατρο Τέχνης τη σεζόν του 86-87. Μαζί με τη Μαρία Καβογιάννη, η Ρώμα Ναι, Κώστα Κόκλα και Χρήστο Χατζηπαναγιώτη τη δεκαετία του 90 θα σχηματίσουν μια ομάδα που θα ανεβάσει αρκετές επιτυχημένες κωμικές παραστάσεις, φέρνοντας φρέσκο αέρα στο θέατρο. Όμως η μεγάλη θεατρική επιτυχία ήταν ο Βασίλης είναι σκέτη Λέρα. Αυτό το θυμάμαι, το διαφημίζει τηλεόραση. Ναι, και εγώ το θυμάμαι. 95-97. Στη διασκευή Μιχάλη Ρέπα και Θανάση Παπαθανασίου και σκηνοθεσία Κώστα Αρζόγλου στο καινούριο τότε θέατρο Αποθήκη. Εκείνη που ήταν μετά το Σεσουάρ χρόνια, νομίζω.
Μετά ήταν το Σεσουάρ. Ναι, μετά, στο ίδιο θέατρο, αυτό εννοώ. Ναι. Κοίτα, μετά την επιτυχία της επόμενης παράστασης που κάνανε πάλι ως ομάδα, που λεγόταν «Αναμείνατε στο ακουστικό σας», το 97-98, και το σενάριο της οποίας υπέγραφε ο Λευτέρης Παπαπέτρου, η ομάδα αυτή ζήτησε από τον δημιουργό αυτό να γράψει μια τηλεοπτική σειρά για τα παίζουν όλοι. Και έτσι γεννήθηκαν τα εγκλήματα. Δεν θα μακρηγορήσουμε εδώ για όλη την ιστορία των εγκλημάτων που την ξέρετε. Όχι, την έχουμε πει και στο επεισόδιο που έχουμε κάνει. Για πέρασε από 40 κύματα για να βγει και τελικά να συνεχίσει να γυρίζεται και να βγάλει αυτές τις 2 σεζόν που είναι διαμάντια πραγματικά. Μετά τα εγκλήματα το 2001 η Μαρία Καβογιάννη μαζί με την Κέντη Κωνσταντίνου θα κάνουν μια σειρά στο Μέγκα σε σενάριο της Άννας Γανωτή και του Νίκου Σταυρακούδη και σκηνοθεσία της Πινελόπης Κροντηροπούλου. Την έχουμε αναφέρει, παιδιά, την Πινελόπη Κροντηροπούλου σε πάρα πολλές σειρές, έχει περάσει από πολλές σειρές. Ήτανε το «Κάπου σε ξέρω». Ήτανε μια σειρά που ήταν πολύ πρωτότυπη. Πολύ πρωτότυπη, είδα και πολύ μπροστά. Πάρα πολύ πρωτότυπη. Δεν είμαι σίγουρος ότι η εκτέλεση ήταν αντίστοιχα επιτυχημένη για τα δικά μου γούστα. Παίζανε πολύ ωραία και οι δύο. Κάτι έλειπε αυτή τη σειρά. Και φυσικά φτάνοντας στο σήμερα, στο πολύ πρόσφατο παρελθόν, την είδαμε στην τούρτα της μαμάς με τον Αλέξανδρο Ρίγα και τον Δημήτρη Αποστόλου. Φυσικά έχει κάνει και άλλα περάσματα από άλλες σειρές. Έχει παίξει 2 πεθερές. Εκεί η πεθερά, η Ολυμπιακός είναι όλα τα λεφτά. Δεν υπάρχει. Ισχύει. Και έχει κάνει και πολλά πράγματα στο θέατρο. Ναι. Δηλαδή, νομίζω ότι έπαιζε ασταμάτητα. Αυτή την εντύπωση έχω. Εγώ θα σου πω τώρα, αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, δική μου τώρα φλασιά. Στην τούρτα της μαμάς, θυμάσαι ότι η ιστορία της Ρόπα ήταν καρκίνος. Και λέω, ρε γαμώτο, λες να το ξέρει γυναίκα. Μου φάνηκε δηλαδή, μου χτύπησε αυτό πάρα πολύ. Πάνε και πια 3 χρόνια από την τούρτα, έτσι. Ναι, πάνε 3 χρόνια, ισχύει. Σε κάθε περίπτωση ήταν ένας ηθοποιός που ανήκει σε μια γενιά που έγραψε κάποια ιστορία σημαντική, ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο στην τηλεόραση. Είναι εμβληματικός ρόλος τόσο, παιδιά. Γενικά οι ρόλοι των εγκλημάτων είναι εμβληματικοί. Ισχύει. Δεν θα υπάρξουν άλλοι. Και οποιοδήποτε χτύπα ξύλο να φύγει από εκείνη την παρέα θα τον θυμάσαι για εκείνον τον ρόλο. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Και είναι και μια σειρά που δεν μπορεί να αναπαραχθεί. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις αυτή τη σειρά στο σήμερα. Βέβαια. Είναι πολύ δύσκολο, τέλος πάντων. Μην πούμε δεν μπορείς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Μα και τότε ήταν δύσκολο. Καλά, ναι. Εντάξει, σίγουρα. Δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά σου λέω, σηκώθηκα με πάρα πολύ βαριά διάθεση την ημέρα εκείνη. Με πάρα πολύ βαριά διάθεση. Ναι, μωρέ, κρίμα τώρα. Νέα γυναίκα και αξιοπρεπέστατα, δεν είπε ποτέ τίποτα. Πρόσφατα την είδαμε στο Studio 4, είχε δώσει μια συνέντευξη. Τα είπε πολύ ωραία. Τι να πω, χαμηλών τόνων πάντα, έτσι. Κοιτούσε τη δουλειά της. Μακριά από lifestyle και μαλακίες. Ναι, ρε παιδί μου, έκανε αυτό που γούσταρε. Ήτανε cool. Αυτό. Θα τη θυμόμαστε με πολύ αγάπη πάντως, όλη τη γενιά μας. Και ξέρεις τι άλλο μου κάνει εντύπωση, το έψαχνα τώρα αυτές τις μέρες, παίζουν συνέχεια social media διάφορα. Και είχε μια δήλωσή της από κάπου ήταν και την πιάσανε εκεί και της λέγανε και τη ρωτάγαν πάλι για τη Σωσό και ξέρεις, γέλαγε η γυναίκα και λέει τι θυμήθηκε τη Σωσό πάλι, ξέρεις. Ναι, εντάξει. Και έλεγε ότι δεν είναι βάρος για μένα. Αυτός ο ρόλος ήταν φοβερός. Ουσιαστικά, ρε παιδί μου, δεν έλεγε ότι αχ, Παναγία μου, στιγματίστηκα, δεν ξέρω τι, αυτά τα κλισέ που λέμε. Ναι, μαλακίες τώρα, εντάξει, ναι. Και επίσης έλεγε ότι εμένα μου έδωσε πάρα πολλές ευκαιρίες αυτός ο ρόλος, γιατί έγινα πάρα πολύ γνωστή. Ναι. Το λέω γιατί είναι και ένας τρόπος αντίληψης και στάσης ζωής καμιά φορά. Βέβαια. Όλο αυτό το πράγμα. Βέβαια. Άμα κάθεσαι και τρώγεσαι, θα βρεις κάτι να φαγωθείς με τα ρούχα σου. Εγώ την είδα και στο θέατρο πριν πολλά χρόνια. Είχατε το ψυγείο που έπαιζε με την Παλαιολόγου. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και αυτό που είχαμε δει με την Καβογιάννη ήταν ωραίο. Εσείς το είχατε δει αυτό. Α, δεν ήσουν εσύ, Ναι. Ήταν ένα γαλλικό έργο σε ένα σχολείο. Τέλος πάντων που είχε και κάτι φόνους και τέτοια. Ήταν λίγο νουάρ φάση. Ήταν ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αυτά είχαμε να σας πούμε, παιδάκια. Αυτά. Λίγο στενόχωρο όλο αυτό. Σούπα. Έχω ξαναπεί πολλές φορές, το ξαναπώ και πια προσπαθώ να το υιοθετώ. Το είχε πει κάποιος κάποτε για μια κηδεία. Να σκεφτόμαστε ότι σε κάποιες χώρες και σε κάποιες κουλτούρες τους ανθρώπους αποχαιρετούν με τραγούδια και χορούς. Ναι. Δεν ξέρω. Εμένα μου ακούγεται πιο. Πώς να σου το πω. Θα μου άρεσε και εμένα αυτό. Δεν ξέρω αν μπορώ να το υποστηρίξω έχοντας μεγαλώσει έτσι όπως έχουμε μεγαλώσει. Καλά, σε σένα θα βάλουμε το αρχίζω πόλεμο. Άμα φύγω εγώ, βάλτε ό,τι θέλετε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν βαριέσαι. Αλλά θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι έχουμε μάθει να βιώνουμε την απώλεια με έναν τρόπο συγκεκριμένο, πολύ δραματικό,
δεν είναι και κατακριτέα όλα, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Είναι όλο πολύ βαρύ. Ναι, και καταλαβαίνεις από αυτό που σου είπα πριν ότι είναι και λίγο φορετό. Είναι, ναι. Είναι. Έτσι, γιατί ουσιαστικά. Τώρα μεγάλη κουβέντα ανοίγουμε. Αυτό που λες στην εικόνα, εσύ θα το καταλάβεις, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, που λέμε τύπου μυρολογίστρες στα χωριά. Είναι αυτό. Ότι ο συγγενής πρέπει να πέσει κάτω και να χτυπηθεί. Που ουσιαστικά για σένα κλαις. Ναι, εννοείται. Δεν το συζητάμε αυτό. Τέλος πάντων, μεγάλη κουβέντα ανοίγουμε. Μεγάλη κουβέντα. Δεν έχει να λέμε, μην μαυρίσουμε. Μεγάλη κουβέντα. Να μείνουμε σε αυτό που είπες στην ουσία, ότι ας γιορτάσουμε όσο μπορούμε εμείς ως θεατές, δεν την ξέραμε τη γυναίκα, αυτό που μας πρόσφερε. Ακριβώς. Που υπάρχει εκεί, μπορούμε να το βλέπουμε όσες φορές θέλουμε, να μας φτιάχνει τη διάθεση. Ακριβώς. Και θα μείνει για πάντα. Ακριβώς. Τα φιλιά μας. Γεια σας. Εξαιρετικό. Καταπληκτικό. Φοβερό. Μοναδικό. Εντάξει τώρα, μην τρελαίνομαι. Καλούλι. Μάλλον για πούλο πάει. Ψιλομάπα. Τίποτα, κόψιμο. Κόψτε τους. Αυτό ήταν. Επεισόδιο ήταν και πάει. Αν παρόλα όσα ακούσατε θέλετε να ακούσετε κι άλλα, δεν έχετε παρά να μας ακολουθήσετε στα social media. Επίοικης Έφηβη. Στο Facebook, στο Instagram και στο TikTok. Μην ξεχάσετε να μας βρείτε στο Spotify, στα podcast της Apple και του YouTube και σε όλες τις πλατφόρμες που φιλοξενούν podcast. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Είμαι στο χώρο του γιαουρτιού από 14 ετών. Ήμουν η πρώτη που λάνσαρε το ριζόγαλο με σταφίδες και τρόμαξε η αγορά και θα μου πει εμένα... Ευχαριστώ, να είστε καλά, θα περιμένω.